Μετά τα στροβίλια και την προσπάθεια εδραίωσης στην νεκρή ζώνη, οι Τούρκοι στείλουν σκηνικό έντασης και στην Δένια, όπως έγινε και τον περασμένο Νοέμβριο. Το Σάββατο, Ελληνοκύπροι γεωργοί προσπάθησαν να μεταβούν στα χωράφια τους, ωστόσο βρήκαν απέναντί τους περίπου 20 πάνοπλους Τούρκους στρατιώτες. Οι Τούρκοι στρατιώτες πήγαν εκεί στα 10 μέτρα, 20 μέτρα πόσο ήταν, με τα όπλα και τους είδαν οι δικοί μας οι γεωργοί. Πήγαν τα Ηνωμένα Έθνη εκεί και τους διώξαν. Οι Ελληνοκύπροι γεωργοί αποχώρησαν με τον κοινοτάρχη Δένιας να εκφράζει ανησυχίες για το πώς μπορεί να εξελιχθούν τα πράγματα όταν θα επιχειρήσουν εκ νέου να μεταβούν στα χωράφια τους. Τώρα θα συμβεί κάτι εκεί που είναι πολύ πιθανό να συμβεί. Εμείς το έχουμε προειδοποιήσει. Είπαμε ότι πρέπει να λυθεί το πρόβλημα από γρήγορα. Αλλά αν είναι ο τουρκικός στρατός, πώς θα την εννοηθεί και τι θα κάνει. Θέλουν να υπάρχει ένταση εκεί οι Τούρκοι. Γι' αυτό εμείς εισηγούμαστε και στους γεωργούς και στους άλλους να μην ακολουθήσουμε τον δικό του δρόμο. Εξαιρετικά ανήσυχη είναι και η κοινότητα Μάμαρη. Είμαστε μέσα στην νεκρή ζώνη με το στόμα του λίγου. Τα 4 μέτρα κρατούν τα οι Τούρκοι οι γη μας. Έχουμε τούτο λίγο το γεωργή γη που προσπαθούμε να ζήσουν οι άνθρωποι. Προσέξαμε και εμείς τους τελευταίους μήνες ότι επανδρώνουν τα σκοπιές τους, φτιάχνουν κάποιες σκοπιές. Το θέμα ότι είναι δίπλα μας στη Δένια που γεννήσκονται τώρα, επεμβαίνουν μέσα, σιγά σιγά να φτιάξουν στην κοινότητα μας. Για τα γεγονότα του Σαββάτου στην Δένια ενημερώθηκε το Υπουργείο Εξωτερικών και σύμφωνα με πληροφορίες ο Νίκος Χριστοδουλίδης θα έχει συνάντηση με τους κοινοτάρχες τις επόμενες ημέρες για αξιολόγηση της κατάστασης. Τα Ηνωμένα Έθνη που ήταν στα γεγονότα του περασμένου Σαββάτου αποφάσισαν να αυξήσουν τις περιπολίες στην περιοχή για να αποτρέψουν κλιμάκωση της έντασης.